Επιστρέψαμε στην εκπομπή μας. Να καλωσορίσουμε τον επόμενο καλεσμένο μας, Γιώργος Πύργος, διαιτολόγος, διατροφολόγος. Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλή χρονιά είπαμε εμείς. Καλή χρονιά, όχι δεν είπαμε. Καλή χρονιά λοιπόν, γερή, δυνατή και με καλύτερες διατροφικές συνήθειες το 2016. Να πω. Πάντα. Εσύ το λες πάντα, να το πω κι εγώ. Να πεις, όπως έχουμε πει, η διατροφή είναι η βάση για μια καλή υγεία, να έχουμε υγεία πάνω απ' όλα. Το θέμα που επέλεξε σήμερα μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω έχω μιλήσει και στο παρελθόν για τις βιταμίνες. Είναι ωραίο όμως να ξαναθυμηθούμε πόσο σημαντικές είναι οι βιταμίνες στον οργανισμό μας, ποιες είναι και κυρίως τι κάνουν στον οργανισμό μας και από πού τις προμηθευόμαστε. Έτσι, ποιες είναι οι πηγές αυτών των βιταμινών. Τα ωφέλη λοιπόν των βιταμινών για την υγεία μας. Να κάνουμε μια εισαγωγή γενικότερα πόσο βοηθάνε. Ναι, βασικά αυτό που όλοι γνωρίζαμε από μικρά παιδιά, ότι οι βιταμίνες συντελούν στο νοσοποιητικό σύστημα, δηλαδή βοηθάνε στην άμυνα του οργανισμού. Αυτό το ξέραμε από τους γονείς μας που μας λέγανε να φάμε πορτοκάλια, γιατί έχουν βιταμίνη C για να μην αρρωσταίνουμε. Έτσι, αυτό σαφώς και ισχύει. Και οι κύριες χαρακτηριστικές βιταμίνες που είναι, είπαμε, αντιοξυδοτικές είναι η Α, η Ε και η Σ από τις πιο δυνατές βιταμίνες. Οι βιταμίνες είναι κάποιες οργανικές ουσίες που έχουν η κάθε μια το δικό της ρόλο στον οργανισμό. Όπως μας έλεγαν οι καθηγητές τότε, είναι ότι οι πρωτεΐνες, τα λίπη και οι υδατάνθρακες είναι τα βασικά δομικά συστατικά ενός οργανισμού. Αυτά είναι τα απαραίτητα. Απλά οι βιταμίνες είναι το lifting του οργανισμού. Ναι, έτσι ακριβώς μας το οργανίζει. Είναι αυτό που θα δώσει και την ωραιότερη εικόνα στον οργανισμό μας. Θα τελειοποιήσει τον οργανισμό μας. Οι απαιτήσεις σε βιταμίνες είναι καθημερινές, όπως και στα τρία θρεπτικά συστατικά που είπαμε. Χρειαζόμαστε καθημερινά βιταμίνες, από όλες τις βιταμίνες. Κατά κύριο λόγο, οι βιταμίνες βρίσκονται σε φυτικούς ιστούς, αλλά και σε ζωικούς οργανισμούς. Και υπάρχει συγκεκριμένη δοσολογία που θα πρέπει να προσλαμβάνουμε εμείς ανά ημέρα, ανάλογα τη βιταμίνη. Πάντως, δύσκολα τα τελευταία χρόνια πρέπει να έχουμε πάρα πολύ κακή διατροφή, ώστε να έχουμε υποβιταμίνωση, έλλειψη βιταμινών. Στα στοιχεία που μου έχεις στείλει από το πρωί, ξεχώρισα και το σημείωσα. Βοηθάνε, μας λες, οι βιταμίνες στην αναπαραγωγή και στην ισορροπία του νευρικού συστήματος. Ναι. Και θέλω να μου το εξηγήσεις, δεν το ξέρω αυτό και να το κάνουμε λίγο πιο κατανοητό στους τηλεθέτες μας. Οι περισσότερες βιταμίνες, κάποιες από αυτές τις βιταμίνες, κυρίως του συμπλέγματος Β, έχουν να κάνουν με το νευρικό σύστημα. Και υπάρχουν πάρα πολλές παθήσεις με νευρολογικά συμπτώματα που δημιουργούνται από έλλειψη βιταμινών. Αλλά το ξανατονίζω, Στέλλα, ότι για να μην θορυβήσουμε τον κόσμο και αρχίσει να κάνει εξετάσεις βιταμινών, είναι δύσκολο, πρέπει να είναι πολύ ακραία κακή η διατροφή μας, ώστε να δημιουργήσουμε παθογένεια από έλλειψη βιταμινών αυτά τα χρόνια που ζούμε. Δεν είναι πιθανό, αλλά οι πιθανότητες είναι πάρα πολύ μικρές. Πριν περάσουμε στις βιταμίνες, να πούμε ότι έχεις κάνει μια επιλογή των πιο σημαντικών, έτσι, των σημαντικότερων βιταμινών. Μπορεί να μην μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε σήμερα το θέμα. Θα δώσουμε συνέχεια στην επόμενη συνάντησή μας για να κατανοήσουμε κάποια πράγματα. Απλά πριν ξεκινήσουμε, επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλο το θέμα και προσπαθούμε ίσως να κάνουμε και δεύτερη εκπομπή για το συγκεκριμένο θέμα, να πούμε ότι οι βιταμίνες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες και υπάρχουν διαφορές σε αυτές τις κατηγορίες. Είναι οι λιποδιαλυτές, οι οποίες βρίσκονται και απορροφούνται μέσω του λίπους στο γαστροεντερικό σύστημά μας. Έτσι, δηλαδή πρέπει να υπάρχει παρουσία λίπους για να απορροφηθεί από τον οργανισμό μας. Είναι η Α, η Δ, η Ε και Κ. Και οι υδατοδιαλυτές, οι οποίες παρουσία ύδατος στο γαστροεντερολογικό σύστημα γίνεται η απορρόφησή τους. Έτσι, τώρα, ποια είναι η βασικότερη τους διαφορά, και είναι πάρα πολύ σημαντική και ο κόσμος πρέπει να την ακούει, γιατί πολλοί κόσμος παίρνει συμπληρώματα διατροφής άνευ λόγου και αιτίας. Αυτή είναι η ερώτησή μου, επόμενη. Απλά να πω πρώτα ότι οι λιποδιαλυτές βιταμίνες τι κάνουν. Συσσωρεύονται, μπορούν να αποθηκεύονται στο λιπόδι ιστό. Ενώ οι υδατοδιαλυτές μπορούν να αποβληθούν μέσω των υγρών του σώματος. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορώ να πάθω εγώ υπερβιταμίνωση από τις λιποδιαλυτές βιταμίνες, γιατί δεν έχει τη δυνατότητα ο οργανισμός να τις αποβάλει. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Στην ερώτηση που σε προλαβαίνω μάλλον. Η ερώτησή μου, για να την απαντήσουμε για να πάμε σιγά στις βιταμίνες, εάν είναι καλό που παίρνουμε και κάποια σκευάσματα βιταμίνες από το φαρμακείο, ιδίως τώρα τους σημερινούς μήνες, συμπληρώματα. Ανάλογα, εγώ θα πω ανάλογα τις βιταμίνες. Πάντως στις λιποδιαλυτές βιταμίνες, γνώμη μου είναι
να γίνουν κάτω από εξέταση, δηλαδή η α, η d, η ε και κ να μην χορηγείται, δηλαδή να πηγαίνουμε από μόνοι μας να παίρνουμε, να τις χρησιμοποιούμε, ενώ οι υδατοδιαλυτές, η βιταμίνη C, ας πούμε, που ενισχύει το ανασωπητικό σύστημα και βρίσκεται σε πάρα πολλές μορφές στο φαρμακείο. Β1, Β2. Ναι, όλες αυτές μπορούν ένα πολυβιταμινούχο σκεύασμα να πάρουμε και να το χρησιμοποιήσουμε σύμφωνα πάντα με τις οδηγίες του φαρμακοποιού και της συσκευασίας. Αν έχουμε πλήρη διατροφή που καλύπτει τις ανάγκες, δεν χρειάζεται να πάρουμε προσωπικά, ναι, αυτό θα πρότεινα εγώ. Τώρα, αν έχουμε επαναλαμβανόμενες ιώσεις και βλέπουμε έναν οργανισμό να έχει εξασθενήσει, δεν μπορούμε να τραφούμε καλά για κάποιους συγκεκριμένους λόγους, εκεί πάλι εγώ όμως επιμένω ότι με τη συμβουλή του γιατρού. Καλά κάνεις που το εγώ να πάμε αυτές τις άποψεις. Έτσι. Πάντα. Πάμε Γιώργο και πάνω στο κοντρόλ τον Γιώργο, τον συνάδελφο. Πάμε στην πρώτη μας κάρτα σιγά σιγά. Πάμε, αν δεν μπορέσουμε να τις ολοκληρώσουμε. Όλα μαζί τα έχεις κάνει. Έτσι όμως δεν θα μπορέσουμε να βγάλουμε άκρη, δεν πειράζει. Λοιπόν, βιταμίνη Α, όραση, δόντια, οστά, δέρμα, κάνει καλό. Πηγές λάδι από ύπαρ ψαριών, γάλα και γαλακτοκομικά προϊόντα, καρότα, πράσινα λαχανικά. Παίρνεις την κάρτα τώρα για να μιλήσουμε. Ωραία. Πολύ σημαντική η βιταμίνη. Η β-καροτίνη πολύ τη γνωρίζουμε, που βρίσκεται και στα καρότα, είναι μια προβιταμίνη της βιταμίνης Α. Οι λειτουργίες της είναι, βασικά μιλάμε για από τις 3 αντιοξυδοτικές βιταμίνες, η Α από τις πιο σημαντικές βιταμίνες, που οι λειτουργίες της σε πολλά βλέπουμε σημεία του σώματός μας είναι ευεργετική. Όραση, δόντια, οστά και δέρμα. Παντού κάνει καλό η βιταμίνη Α, έτσι, πραγματικά. Βέβαια, και αν να παρατηρήσετε εσείς οι γυναίκες που χρησιμοποιείτε παραπάνω ίσως από τους άντρες κάποιες κρέμες, για περιποίηση δέρματος, σώματος, πάντα υπάρχουν η βιταμίνη Α, η βιταμίνη Ε, πάντα είναι μέσα, γιατί έχουν σχέση με την ποιότητα του δέρματος. Πάμε λίγο στη βιταμίνη D. Βιταμίνη D, μας λες, κάνει καλό στα οστά, απορρόφηση ασβεστίου και πηγές. Εξασφαλίζουμε την βιταμίνη D από έκθεση του σώματος στο ηλιακό φως, λιπαρά ψάρια, βούτυρο και αυγά. Τώρα, εδώ πέρα μια ολόκληρη εκπομπή μπορεί να γίνει για τη συγκεκριμένη βιταμίνη. Η βιταμίνη D, να πούμε τα καινούργια στοιχεία, ότι πλέον έχει σχέση και με το μεταβολισμό του ανθρώπου, δηλαδή οι έρευνες πλέον μάλλον λένε ότι έλλειψη βιταμίνης D μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στο μεταβολισμό, να μειώσει το μεταβολισμό, άρα κάποιος να χάνει δυσκολότερα τα κιλά. Από εκεί και πέρα είναι μία από τις 2 βιταμίνες που μπορούμε να τις συνθέσουμε μέσω της υπεριόδης ακτινοβολίας στο δέρμα μας. Απλά, όσο περίεργο και αν ακούγεται, εμείς που έχουμε μεγάλη έκθεση στον ήλιο, έτσι, λόγω της... παρατηρούνται τα τελευταία χρόνια και στις μεσογειακές χώρες που έχουν αυξημένη ηλιοφάνεια, έλλειψη της συγκεκριμένης βιταμίνης. Γιατί κάποιες φορές είμαστε καλυμμένοι, χρησιμοποιούμε αντιλιακά το καλοκαίρι, με αποτέλεσμα να μειώνεται, να αντικρούουμε, να χτυπάμε τη υπεριόδης ακτινοβολία, την περιόδη ακτινοβολία που θα δημιουργήσει ένα ποσοστό της βιταμίνης K. Επίσης να πούμε ότι χρειάζομαστε τη βιταμίνη D για να απορροφήσει το ασβέστιο. Ακριβώς. Έλλειψη της βιταμίνης D δημιουργεί μειωμένη απορρόφηση και ασβεστίου και φωσφόρου στον οργανισμό. Γι' αυτό άτομα που πάσχουν από προβλήματα ή μειωμένη απορρόφηση, έχουν έλλειψη ασβεστίου, χορηγείται η βιταμίνη D σαν συμπλήρωμα διατροφής, ώστε να αυξήσει την απορρόφηση του συγκεκριμένου ανόργανου στοιχείου. Και να πούμε ότι τη βιταμίνη D την εξασφαλίζουμε και από τα λιπαρά ψάρια, το βούτυρο και τα αυγά. Άμα θέλουμε να δούμε από τις τροφές, σαφώς υπάρχει. Να το βλέπουμε και αυτό. Πάμε στην βιταμίνη Ε, που έχω διαβάσει κάπου ότι είναι και η βιταμίνη της ομορφιάς. Βιταμίνη της νεότητας. Υπάρχουν και κάτι αμπούλες στο εμπόριο και στα φαρμακεία που τις βάζουν κάποιες φίλες μας και στο πρόσωπο. Τώρα δεν ξέρω αν κάνει καλό ή όχι, αλλά έχω ακούσει ότι το χρησιμοποιούν. Η βιταμίνη D είναι αντιραχητική, γιατί έχει να κάνει με τα οστά. Η βιταμίνη Ε είναι η βιταμίνη της νεότητας, γιατί έχει να κάνει με το δέρμα και με τα κύτταρα. Επιταχύνει, μας λέει, στην επούλωση των τραυμάτων, ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα και οι πηγές σαλάτες, σιδηρά, ξηρή καρπή, μαργαρίνη, βούτυρο, αυγά και μοσχάρι. Και το ελαιόλαδο. Να συμπληρώσω εγώ, που είναι η βασική πηγή της συγκεκριμένης βιταμίνης. Έτσι, η βιταμίνη Ε. Απλά να πούμε ότι οι βιταμίνες Ε και όπως και άλλες βιταμίνες εύκολα καταστρέφονται από την ακτινοβολία.
και από την επεξεργασία, την θερμότητα και το καθεξής. Γι' αυτό θα πρέπει το λάδι, γι' αυτό ένας λόγος που το λάδι πρέπει να το βάζουμε σε σκυρό μέρος, είναι να μην βρίσκεται, να μην είναι εκτεθειμένο στον ήλιο, στο φως. Έτσι, στο φως. Και από σαλάτες, ξηρούς καρπούς, βούτυρο, αυγά, μοσχάρι, κόκκινο κρέας, βιταμίνη Α. Είναι διαδεδομένη βιταμίνη σε τροφές. Αντιοξυδοτική και επιταχύνει την επούλωση των τραυμάτων επίσης και ενισχύει και το ανοσοποιητικό σύστημα. Πάμε στην βιταμίνη Κάπα. Έτσι λέγεται. Ναι, η τελευταία λιποδιαλυτή βιταμίνη είναι αυτή. Είναι η τελευταία αυτής της κατηγορίας. Αντιαιμορραγική, γιατί βοηθάει στη σύνθεση της προθρομβίνης που σχηματίζεται μετά από ένα τραύμα. Ναι. Έτσι ώστε να πήξει το αίμα και να σταματήσει η αιμορραγία. Γι' αυτό και ονομάζεται αντιαιμορραγική. Συνθέτεται, μας λέει, στο παχέντρο του ανθρώπου από μικροοργανισμούς και την παίρνουμε, την εξασφαλίζουμε από το πράσινο τσάι, λάχανο, μαρούλι, σπανάκι, σηκώτου μοσχαριού. Ακριβώς. Δηλαδή, πώς η βιταμίνη Κ δημιουργείται στον ίδιο μας οργανισμό. Ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Δύο είναι οι βιταμίνες που μπορεί να τις συνθέσει ο οργανισμός. Τις άλλες όλες πρέπει να τις πάρουμε από τις τροφές. Ναι. Η D, έτσι όπως είπαμε, και η Κ με αυτόν τον τρόπο. Απλά βιταμίνη Κ δεν θα πρέπει να προσλαμβάνουν πολύ άτομα που παίρνουν αντιπιχτικά χάπια, δηλαδή δεν πρέπει να πίζει το αίμα τους, έχουν περάσει κάποια εγκεφαλικά επεισόδια και το καθεξής. Αυτά βέβαια τους τα ενημερώνει. Λέω εγώ να αποφεύγουν και αυτές τις τροφές στα συγκεκριμένα άτομα. Βέβαια. Άρα λοιπόν κάποιοι άνθρωποι που παρουσιάζουν κάποια προβλήματα υγείας. Το ξέρουν όταν πρέπει το αίμα τους, γιατί αυτό η βιταμίνη Κ έχει να κάνει με την πήξη του αίματος. Σε κάποιους ανθρώπους θα πρέπει το αίμα να είναι σε ένα βαθμό λίγο πιο αραίο, ώστε να μην δημιουργηθεί προβλήματα, γιατί έχουν περάσει ήδη κάποια προβλήματα. Έτσι. Ναι. Άτομα που παίρνουν το συνδρόμ και το καθεξής. Άρα αυτά τα άτομα πρέπει να αποφεύγουν και κάποιες τροφές. Αυτό είναι δεδομένο. Ναι, βέβαια τα πράσινα κυρίως λαχανικά. Τα πράσινα που έχουν αρκετή βιταμίνη Κ. Τι κάνουν αυτά τα πράσινα, επανέλαβε το, γιατί αυτό το εξήγει μπορεί και κάποιοι φίλοι μας να μην το γνωρίζουν. Τα πράσινα λαχανικά περιέχουν τη βιταμίνη Κ. Ναι, και τι κάνει αυτή η βιταμίνη Κ πίζει το αίμα. Δεν θέλουμε να πήξει το αίμα σε αυτές τις περιπτώσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν περάσει κάποια εγκεφαλικά επεισόδια ή έτσι είναι διάφορες. Λοιπόν, να πούμε, δεν θα τις προλάβουμε να τις πούμε όλες. Πάμε στη βιταμίνη Β1. Πάμε στη Β1 που βοηθά στο νευρικό σύστημα, αυτή ήταν και η ερώτησή μου. Και την προσλαμβάνουμε, την παίρνουμε, την εξασφαλίζουμε από το γάλα, τα λαχανικά, τα φρούτα, το ψωμί, οι πατάτες και το κρέας. Ναι, είναι μία ακόμα, αυτό που λέμε τώρα, μπαίνουμε στις βιταμίνες του συμπλέγματος Β. Έτσι όπως ονομάζονται και τις ξέρει ο περισσότερος κόσμος, που κάθε μια από αυτές είναι, είπαμε, υδατοδιαλυτές. Να τις πούμε εντάχει, να πούμε την βασικότερη τη βιταμίνη C. Ναι, τη βιταμίνη C θα πούμε, τη βιταμίνη C να πούμε, και να κάνουμε, αν είναι, σε κάποια άλλη εκπομπή όλη την ομάδα των βιταμινών Β. Συμπληρωματικά ενδεχομένως με κάποιο άλλο θέμα. Απλά οι πιο σημαντικές, για να το πω διαφορετικά, Στέλλα, και να το κλείσουμε ίσως και το θέμα, είναι η βιταμίνη C, που τις βρίσκουμε στα φρέσκα φρούτα και λαχανικά, και τονίζω το φρέσκα, γιατί οι απώλειες της βιταμίνης C όταν έχουμε παρατεταμένη αποθήκευση ενός τροφίμου μειώνει δραστικά την ποσότητά της στο τρόφιμο. Γι' αυτό λέμε φρέσκα φρούτα και λαχανικά, τα βρίσκουμε. Και είχε παρουσιαστεί έλλειψη βιταμίνης C, σκορβούτο, το λεγόμενο σκορβούτο, στους ναυτικούς και στους πολεμιστές, που δεν μπορούσαν να φάνε φρέσκα τρόφιμα γιατί ταξίδευαν, και δημιουργούνταν κάποια προβλήματα που μέχρι και τη ζωή τους χάνανε λόγω της έλλειψης της συγκεκριμένης βιταμίνης, που είναι η αντιοξυδοτική βιταμίνη. Και βοηθά στην απορρόφηση του σιδήρου από το έντεμα. Ακριβώς, αυτό θα έλεγα τώρα. Η σημαντικότερη της λειτουργία, μια από τις βασικές λειτουργίες, είναι ότι βοηθάει στην απορρόφηση του σιδήρου, δηλαδή όταν έχουμε μειωμένη πρόσληψη, έχουμε πρόβλημα με το σίδηρο. Θυμάμαι ότι κάποια σιροπάκια τα παίρναμε σε συνδυασμό με χυμό, φρέσκο χυμό πορτοκαλιού, για να κάνουμε καλή απορρόφηση και μακριά από γάλα. Ακριβώς, έτσι ακριβώς. Βοηθάει στην απορρόφηση του σιδήρου. Και μια άλλη βιταμίνη να πούμε. Για να το πω, και σύνθεση του κολαγόνου. Τη σύνθεση του κολαγόνου που είναι βασικό και ακούμε. Καμιά φορά είναι και στις τροφές όλα αυτά τα μυστικά, τα θαύματα της φύσης. Όλα είναι στις τροφές. Τρέχουμε σε άλλα σπιτάκια. Όλα είναι στις τροφές. Απλά πρέπει μια ενημέρωση να γίνει και να κάνουμε κάποιους σωστούς συνδυασμούς για να έχουμε και να μην χρειάζεται να παίρνουμε και να ακούμε διάφορα και να παρασυρώμαστε και να κάνουμε κάποια πράγματα που ίσως να είναι και περιττά για τον οργανισμό. Και να κλείσουμε με τη βιταμίνη B. Δύο βιταμίνες πολύ σημαντικές τα τελευταία χρόνια. Η B12 που παρατηρείται έλλειψη, που προκαλεί ένα είδος ανεμίας στους οργανισμούς, όπως και
το φωλικό οξύ που οι γυναίκες κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και έχουν να κάνουν με τη διέρεση των κυτάρων και οι δύο αυτές βιταμίνες. Απλά για το φωλικό οξύ ή τη φολασίνη όπως ονομάζεται ή αλλιώς βιταμίνη 10, η συγκεκριμένη βιταμίνη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, με το που μάθει η γυναίκα ότι θα φέρει στον κόσμο ένα παιδί, οι απαιτήσεις της τριπλασιάζονται. Με αποτέλεσμα, ο γιατρός θα πρέπει να είναι σίγουρος για την πρόσληψή της, γι' αυτό χορηγεί κατευθείαν το συμπλήρωμα, γιατί γι' αυτό τονίζει και λέει λαχανικά. Γιατί η συγκεκριμένη βιταμίνη βρίσκεται κυρίως στα λαχανικά. Αυτό που είπες για τη βιταμίνη Β12, η αλήθεια είναι ότι έχω ακούσει και εγώ ανθρώπους που έχουν πάει στο νοσοκομείο με τάσεις, όχι λιποθυμίας, κόπωση, κούραση. Δεν έχει να κάνει με ανεμία σιδήρου, είναι διαφορετική τύπου ανεμίας η συγκεκριμένη έλλειψη βιταμίνης. Και παρατηρείται, τα τελευταία χρόνια το συναντάω πάρα πολύ συχνά στο γραφείο. Έλλειψη της συγκεκριμένης βιταμίνης. Και γίνονται ειδικές εξετάσεις όμως. Ναι, γίνεται. Και για την B12 και για την D, αν θέλουμε να βρούμε τα επίπεδά μας. Αυτό είναι καλό να κάνουμε μια τέτοιου είδους εξέταση, Γιώργο, για να δούμε πού βρίσκονται, χωρίς να θορυβήσουμε τον κόσμο. Εάν θέλουμε να δούμε πού βρισκόνται τα επίπεδα των βιταμινών στον οργανισμό μας. Όταν έχουμε αυτό που είπες, μια κόπωση αδικαιολόγητη και βλέπουμε ότι ο οργανισμός μας δεν είναι σε μια καλή κατάσταση, όταν θα πάμε να κάνουμε αιματολογικές εξετάσεις, μπορούμε να συμπληρώσουμε πάντα συμπληρωματικά κάποιες βιταμίνες. Έτσι, αυτό. Γιώργο, είναι πάρα πολύ ωραίο το θέμα. Σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν εδώ. Καλό απόγευμα. Άλλο θέλω να πω, τέλος πάντων. Καλή εβδομάδα. Καλή χρονιά. Και να έχουμε καλή χρονιά. Αυτό ήθελα να πω. Καλή χρονιά. Γεροί να είμαστε όλοι. Και αχρίαστη να είστε εσείς και οι διαιτολόγοι καμιά φορά. Ή όταν σας χρειαζόμαστε, τουλάχιστον να σας ακούμε. Είναι και αυτό ένα θέμα. Λοιπόν, πάμε